Κάποια πράγματα δεν αλλάζουν ποτέ και τα Stana Stairlift σε βοηθούν να συνεχίσεις τη ζωή σου κανονικά. Αυτή είναι η Stana, η εταιρεία η οποία τα τελευταία 35 χρόνια έχει εγκαταστήσει πάνω από 500.000 ελκυστήρες σκάλας σε όλο τον κόσμο, βοηθώντας ανθρώπους όπως εσύ να είναι ανεξάρτητοι και άνετοι στο σπίτι τους. Η Draculis Lift, αντιπρόσωπος της Stana στην Ελλάδα, εγγυάται ότι ο ανελκυστήρας σκάλας θα είναι προσαρμοσμένος στις δικές σας ανάγκες, ανεξάρτητα εάν η σκάλα σας είναι ευθύγραμμη ή περιστροφική, φαρδιά ή στενή, και θα ταιριάζει άψογα με τον περιβάλλοντα χώρο. Η εγκατάσταση συνήθως παίρνει λιγότερο από μία ημέρα, ώστε σε μικρό χρονικό διάστημα να μπορείτε να κινηθείτε ελεύθερα στο χώρο σας. Ο ανελκυστήρας σκάλας κινείται ομαλά, αθόρυβα και είναι πολύ εύκολο στη χρήση. Μπορείτε να τον αγοράσετε ή να τον ενοικιάσετε. Και η εγγύηση από τη Draculis Lift επιβεβαιώνει ότι έχετε κάνει τη σωστή επιλογή. Καλέστε τώρα τη Draculis Lift ή επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.draculis.gr ώστε να δείτε γιατί είναι η κατάλληλη στιγμή να εγκαταστήσετε έναν ανελκυστήρα σκάλας στο σπίτι σας. Ανελκυστήρες σκάλας Draculis Lift, σχεδιασμένοι ειδικά για εσάς.